Διάγνωση καρκίνου. Περίπου 450.000 νέα περιστατικά διαγιγνώσκονται ετησίως μόνο στη Γερμανία. Παράλληλα με τις τρεις κλασικές μεθόδους θεραπευτικής αντιμετώπισης, τη χειρουργική, τη χημειοθεραπεία και την ακτινοθεραπεία, αξιοποιείται όλο και περισσότερο η υπερθερμία ως ο τέταρτος πυλώνας στην αντιμετώπιση του καρκίνου. Η υπερθερμία εξασφαλίζει υψηλότερη αιματική ροή και οξυγόνωση του όγκου. Με αυτό επιτυγχάνεται αύξηση της αποτελεσματικότητας της ακτινοθεραπείας και της χημειοθεραπείας. Το Celsius TCS αναπτύχθηκε ειδικά για αυτό το συνδυασμό ογκολογικών θεραπευτικών εφαρμογών. Τα χαρακτηριστικά. Σύστημα 2 ηλεκτροδίων και επαρκής ισχύς για την επίτευξη των απαιτούμενων θερμοκρασιών στον όγκο. Ιδανική εστίαση στον όγκο μέσω ηλεκτροδίων διαφορετικών μεγεθών. Εύκολος χειρισμός που εξοικονομεί χρόνο κατά την καθημερινή εργασία στο ιατρείο χάρη στο διαισθητικό σύστημα ελέγχου. Μέγιστη ασφάλεια για τον ασθενή και το χειριστή. Το Celsius TCS της εταιρείας Celsius 42 Plus.